Hey guys, και σήμερα θα παίξουμε Brookhaven Roblox με τον φίλο μου, τον Θόφιλο. Hi guys. Πάμε, play. Let's play. Πάμε home εδώ. Πάμε 11-13 θέλω πω, όχι. Πάμε εδώ, σπιτάκι. Πάμε εδώ στο 17. Και πάμε διαλέγουμε ένα σπιτάκι. Ωραία, να δούμε πού είναι ένα ωραίο σπίτι. Ωραία, ησυχία. Ωραία, πάμε σε ένα σπίτι. Ποιο νούμερο? Εσύ πήγαινε στο 18. Και αυτό εδώ το σπίτι θα πάρω. Να το. Θα πάω στο 19. Όχι, εσύ στο 17 είσαι. Το ξέρω. Και παιδιά, να το σπίτι μου. Πάμε να φτιάξουμε και ένα μαξάκι. Ωραία. Παίζω από PlayStation 5. Τι να πάρω? Ωραία. Και θα πάρουμε αυτό. Τι λες να παίξουμε TikTok? Όχι, εντάξει. Και Νάντια μαξάρα μου. Μία στο δικό σου, μία στο δικό μου. Πού είναι ο Θόφιλος? Εγώ είμαι μπροστά στην πύλη. Στο σπιτιού σου. Βασικά κάνω μπάνιο στην πισίνα. Τι κάνεις στο σπίτι μου ρε Θόφιλε? Πού είσαι ρε Μάικ? Όχι! Έλα, πού είναι το σπίτι σου Θόφιλε? Εμένα στο 18 είναι. Κοίτα που έχει μια πισίνα. Εδώ. Ωραία, δεν σ' άφησα. Κοίτα τι είπα να φτιάξω. Εγώ πάω να παρκάρω το μαξάκι μου. Ωραία. Τι ωραία παιδιά, μα ήταν έτσι η ζωή. Πάμε να φτιάξουμε και το χαρακτήρα μου. Μπλουζάκια να δούμε. Έτοιμοι να σκοτώσουμε. Να σκοτώσουμε το μάγκα. Βασικά δεν θα το φτιάξουμε καθόλου, εντάξει. Βρέσουμε μέσα στο σπίτι μου. Και πάμε να δούμε πως είναι το σπίτι μας. Guys, εδώ έχουμε ωραία την πισίνα μας. Εδώ έχουμε το σπιτάκι μας που θα το κλειδώσουμε. Εδώ είναι παιδιά η κουζίνα μας. Πολύ ωραία. Και πάμε πλύνουμε τα χεράκια μας. Εδώ είναι ένα μιλαράκι τραπεζαρία που τρώμε. Εδώ το ψυγείο. Εδώ πέρα είναι το πλυντήριο. Εδώ είναι παιδιά οι τουαλέτες. Μπανάκι να κάνουμε. Τι ωραία. Εδώ είναι η τουαλέτα που κάνω. Ο κουδούνι. Ποιος είναι? Ωραία, είναι ο Θόφιλος. Μπες. Μπήκε και ο Θόφιλος. Εδώ παιδιά είναι και άλλη μια τραπεζαρία. Εδώ είναι το τζακούζι. Ωραία που καθόμαστε. Εδώ είναι παιχνίδια. Εδώ είναι το σαλόνι, ο καναπές. Η τηλεόραση. Εδώ είναι η τηλεόρασή μας. Εδώ. Πολύ ωραία. Survivor. Έλα να με ακολουθήσεις το φίλε. Ο Θόφιλος έλα να πάει στην τουαλέτα. Εδώ είναι τα κρεβάτια που κοιμόμαστε. Ωραία.
Εδώ είναι η δεύτερη τουάλα. Τι κάνεις εσύ ρε? Στο μπάνιο μου ρε! Στο μπάνιο μου ρε! Στο μπάνιο μου, δεν τρέπεσαι. Άντα από εδώ. Είπες? Είσαι σίγουρος για αυτό που είπες? Όχι καλό παιδάκι. Για αυτό που είπες! Έλα εδώ! Παιδιά τώρα είναι κάπως η κάμερα. Πάμε. Εδώ παιδιά είναι το γραφείο του υπολογιστή μου. Βοήθεια. Και αυτό είναι το σπίτι μου. Βοήθεια. Έξω από το σπίτι μου ρε. Έξω από το σπίτι μου. Πάμε στο τζακούζι ρε. Πάμε να κάτσουμε. Ωραία. Αχ, τι ωραία ρε παιδιά. Κλείδωμένο, όχι. Όχι, όχι παιδιά. Ωραία παιδιά, κλειδώσαμε. Βοήθεια. Βοήθεια. Θόφιλε. Θόφιλε. Θα μας δείξεις στο σπίτι μας. Θα μας δείξεις Θόφιλε. Θα μας δείξεις στο σπίτι σου. Οκ. Λοιπόν, δεν το ξεκλειδώσω. Περάστε. Ωραίο σπίτι. Κάτσε, να κλειδώσω. Πω, πολύ ωραίο σπίτι. Αυτό το έχω ξαναδιαλέξει αυτό. Μύρωσα. Σε λαυγό ρε. Α, κάτι. Παίρνω. Άντε, bye. Bye. Λίγο η κάμερα, παιδιά. Συγγνώμη, παιδιά, για την κάμερα, οκ. Πάτα λίγο πόδι, αλλά μην το κλείσεις το βίντεο. Δεν γίνεται, ρε, περίμενε. Τι γίνεται τώρα, τι κάνω, ναι. Μάικ, τι λες, να πάμε στην παραλία και εγώ να κάνω ότι πνίγομαι. Περίμενε, ρε. Παίρνω το κινητάκι μου. Πάω στην παραλία. Τα λεφτάκια. Εγώ πάω στην παραλία. Έλα, σε παίρνω τηλέφωνο. Όλα καλά, εντάξει. Δεν έχω πάρω μου τηλέφωνο, κάτσε να πάρω. Φύγε από εδώ, ρε, από το σπίτι μου. Πάω να παραγγείλω κάτι με τα λεφτά μου. Πάω να πάρω ένα καφέ. Θόφιλε, Θόφιλε. Πάμε για καφέ. Πάμε. Για καφέ. Πάμε, εντάξει. Φύγε. Αλλά θα πάρω μαζί μου το σόρτ μου. Και θα πάρω τηλέφωνο. Εγώ πληρώνω. Όχι, εγώ πληρώνω. Οκ, πλήρωσε. Εγώ πληρώνω. Έλα, πάμε. Λάθος, ξαναμπες. Όχι, εγώ θα πληρώσω. Όχι, εγώ θα πληρώσω. Όχι, εγώ. Όχι, εγώ είπαμε. Όχι, εγώ γιατί αλλιώς θα σου ληστέξω το σπίτι. Εντάξει, εσύ το πλήρωσε. Πάμε εδώ. Κοιτάξτε. Ωραία. Εγώ θα πληρώσω, έχω φέρει και κάρτα.
Είναι ο καφεδάκι, άντε πλήρωσε εσύ. Πάρε καφεδάκι και πλήρωσε. Δεν θέλω. Πω. Απλώς, πώς θα το αφήσω τώρα. Εγώ θα πληρώσω. Πώς το αφήνω. Έλα, κάτω. Εντάξει, τα άφησες, έλα. Πολύ ωραίο. Ήθελα να πατώ ένα καφεδάκι. Εγώ φεύγω, ναι, γεια. Χαχα. Μην τον μεις να φύγει. Μην τον μεις να φύγει. Έχω δουλειά ρε, στο σχολείο. Είσαι μαθητής εσύ, εγώ είμαι δάσκαλο. Είσαι δάσκαλος, είμαι μαθητής. Όχι. Είμαι δάσκαλος, είσαι μαθητής. Εσύ έχω και εγώ καφέ. Δεν έχει σημασία. Αλλά... Πάμε παιδιά, μπείτε μέσα στο σχολείο, έχουμε αργήσει. Έλα Θεόφιλε, μπες μέσα στο σχολείο, έχουμε αργήσει. Τι είπες? Συγγνώμη, άφες να δεις κορίτσι και να γίνεις scary teacher. Δεν θέλω, μπείτε μέσα στο γραφείο. Ναι, θα έχει πλάκα αυτό. Στο γραφείο, γιατί άργησες? Συγγνώμη, δάσκαλε. Ξαναπες το. Τι κάνεις παιδάκι μου εκεί? Τίποτα δάσκαλε, τίποτα. Έλα εδώ να σε πιάσω. Έξω από το σχολείο τώρα! Έξω από το σχολείο τώρα! Έξω από το σχολείο τώρα! Το κορμαθημένο. Έξω από το σχολείο. Έξω! Παίρνω το αμάξι και φεύγω, άντε. Έλα εδώ! Αχ, ωραίο καφεδάκι μπουκερζά. Από τον κύριο. Παίρνω το αμάξι και φύγαμε. Θα σου σκάσω τη ρόδα. Όχι! Έλα ρε, Άντων μας κόταμε ρε. Κόταμε ρε Άντων μας. Οκ, έρχομαι. Αφού το θέλεις να σε πατήσω, Σόφιλε. Οκ, έρχομαι. Έλα κοτούμα. Έλα. Έρχομαι. Πάταμε. Το αμάξι μου! Το σκότωσα, άντε για χαχα. Γιατί τα λίγο. Όχι, βοήθεια! Θα πάμε δάσκαλε, θα δείτε τι να πάρετε. Αμάξι, έλα εδώ. Τούτσα, Ξαναπες αυτό που είπες. τούτσα, Τι? τούτσα. Τι? Έπεσα το σχολικό. Και τώρα θα δεις τι θα πάρω. Όχι. Και θα οδηγήσω κιόλας. Φύρω το αμάξι και μπαίνω μέσα γρήγορα. Αρκετά δάσκαλος έγινα σήμερα με αυτό το κακομαθημένο παιδάκι. Πάμε να κάτσω λίγο στο τζακούζι μου να ησυχάσω. Guys, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Roblox Brookhaven και τα λέμε.